δεν έχουν συνειδητοποιήσει ποιον προγόνων είναι. Ίσως και αυτός είναι ο στόχος, όπως είπαμε προηγουμένως, να απαλείψουν κάθε έννοια περηφάνειας και αξιοπρέπειας από αυτόν τον λαό και να τον υποβιβάσουν στο επίπεδο του οφειλέτη. Πιο εύκολα τότε θα μετατραπεί σε έναν φτηνό εργαζόμενο, πιο εύκολα και αδιαμαρτύρητα θα του αφαιρεθεί ο φυσικός και ο εθνικός του πλούτος. Πολύ σωστή παρατήρηση, πάρα πολύ σωστή παρατήρηση, και ομολογώ ότι αυτή την παρατήρηση που κάνατε, κύριε Κόντι, ελάχιστοι την έχουν πει, αν όχι κανένας, σε ένα πάνελ που έχουν περάσει δεκάδες εκατοντάδες άνθρωποι, πανεπιστημιακοί, βουλευτές, γερουσιαστές. Λοιπόν, και είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Νομίζω είναι η απλή λογική, το διαπιστώνεις. Θα λέγαμε πάντοτε είναι έκφραση κοινότυπη, κοινός τόπος. Τα παιδιά είναι το μέλλον. Άρχισε εδώ και πολλές δεκαετίες, είπαμε, η διαμόρφωση αυτής της νέας γενιάς, ώστε να φτάσουμε σήμερα σε αυτό το επίπεδο. Θέλουμε να δημιουργήσουμε στρατιές ανέργων, ακατάρτιστων, χωρίς ίχνος περηφάνειας, χωρίς ίχνος πνευματικότητας, απλών καταναλωτών, με την αλληλεγγύη, την έννοια της αλληλεγγύης άγνωστη για αυτούς, ώστε αργότερα, όταν βρεθούν εργασίες με μισθούς πείνας, να γίνουν ανάρπαστες, με δεδομένη κιόλας την ευγνωμοσύνη αυτών που θα αναλάβουν, την υπηρεσία τις νέες εργασίες προς αυτούς που τις προσφέρουν. Θα λέγαμε ότι είναι η δημιουργία μιας κοινωνίας που μόνο σε σενάρια επιστημονικής φαντασίας γνωρίζαμε παλιότερα. Εμείς θα κάνουμε πέρα στο σημείο αυτό ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε για το δεύτερο μέρος της εκπομπής Αποδείξεις με Μάρτυρες και τον Γιώργο Νούλα.